Πριν, αδελφοί μου, να πούμε οτιδήποτε άλλο, σας παρακαλώ να επαναλάβουμε για άλλη μια φορά ένα κομμάτι μέσα από το πιστεύω που σας παρακάλεσα προηγουμένως να το πούμε όλοι μαζί και πάλι σας παρακαλώ κάθε φορά που έχετε λειτουργία, όσοι βρίσκεστε στην Εκκλησία, άντρες, γυναίκες, μικρά παιδιά, όλοι ανεξαιρέτως αδελφοί μου, να λέμε το πιστεύω καθαρά, δυνατά, για να μας ακούει ο Θεός και προπάντων να το ακούμε εμείς να το μαθαίνουμε, διότι δυστυχώς πολλοί από εμάς δεν το γνωρίζουν, δεν το ξέρουν, το έχουν ξεχάσει ή όταν τους το είπαν, όταν ήταν μικρά παιδιά και βαπτίστηκαν, τότε όπως το είπαν, ούτε εκείνοι που το είπαν το ήξεραν, ούτε δυστυχώς και οι υπόλοιποι εφρόντισαν να το μάθουν. Να πούμε λοιπόν ένα κομμάτι από το πιστεύω, αυτό που μιλάει για τη σταύρωση του Χριστού μας, για την ανάληψή Του και για τον ερχομό Του. Σταυρωθέντατε υπερ ημών, από εκεί. Να σηκωθούμε όμως όρθιοι και να το πούμε όλοι μας. Σταυρωθέντατε υπερ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου, και τα φόντα και τα φέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλι ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας που έσται τέλος. Μέτρης εκεί. Καθίστε. Να είχαμε καιρό να καθίσουμε να εξηγήσουμε ολόκληρο το πιστεύω από την αρχή μέχρι το τέλος, αδελφοί μου. Δεν έχουμε όμως τέτοιο χρόνο στη διάθεσή μας. Γι' αυτό θα πούμε μόνο μερικά ελάχιστα πράγματα από ό,τι λέει το πιστεύω. Σταυρωθέντατε υπερ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου, και τα φόντα και τα φέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς. Μιλάει για το Σταυρό του Χριστού μας, ότι κατέβηκε στη γη και γι' αυτό κατέβηκε για να σταυρωθεί. Να σταυρωθεί και να αναστηθεί. Γιατί? Διότι η αμαρτία του ανθρώπου, αδελφοί μου, οι αμαρτίες οι δικές μου, οι αμαρτίες που κάνουμε όλοι ανεξαιρέτως οι άνθρωποι, δεν υπάρχει κανένας απολύτως όπου να πει ότι δεν είναι αμαρτωλός. Και τα μικρά παιδιά, αμαρτωλά. Γι' αυτό τα βαπτίζομαι και ο Άγιος ακόμα μπροστά στο Θεό είναι και αυτός αμαρτωλός. Γι' αυτό και οι Άγιοι έχουν τη συναίσθηση ότι είναι οι πιο αμαρτωλοί από όλους. Είδατε τι λέει ο Απόστολος Παύλος. Τώρα το λένε μέσα οι ιερείς. Και το λέμε και εμείς όταν πάμε να κοινωνήσουμε. Αν κάποιος από εσάς, όταν πάει να κοινωνήσει, διαβάσει την Θεία Μετάληψη, είναι μια ωραία ακολουθία, εκεί μεταξύ των άλλων λέγει και τούτα τα λόγια. Πιστεύω, Κύριε, και ομολογώ ότι εσύ ο Χριστός, ο ερθόν στον κόσμο, αμαρτωλούς σώσε, ο πρώτος ημί εγώ. Πιστεύω και ομολογώ ότι εσύ είσαι ο Χριστός που ήρθε στον κόσμο να σώσεις τους αμαρτωλούς. Και από όλους τους αμαρτωλούς ο πρώτος είμαι εγώ. Και ξέρετε τι είναι αυτά τα λόγια. Αυτά τα λόγια είναι του Αγίου Αποστόλου Παύλου. Αυτός ονομάζει τον εαυτό του ότι είναι ο πρώτος των αμαρτωλών. Φανταστείτε πόσο έξω πέφτουμε, πόσο μακριά είμαστε όταν κάποιοι, και ακούω τέτοιους, ακούω πολλές φορές και παππούδες και γιαγιάδες δυστυχώς και λέει και τι αμαρτίες έχω εγώ. Μια μέρα έλεγα σε μια γιαγιά, λέω να πάνε εξομολογηθείς γιαγιά, γιατί σε λίγο θα μας
δώσουν εξιτήριο και θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο και αλίμονό μας, αν δεν έχουμε εξομολογηθεί και μου λέει και τι έχω εγώ παιδί μου και τι έκανα εγώ. Τότε λέω να σε βάλουμε στα εικονίσματα. Να σε βάλουμε εκεί, να σου πιάσουμε εικόνα για να σε προσκυνάμε. Τι έχεις γιαγιά, έχεις και εσύ όπως κάθε άνθρωπος. Δεν έζησες στον κόσμο και δεν αμάρτησες. Αγαπάς τον Θεό μόλι σου τη δύναμη και μόλι σου την καρδιά. Εγώ θα σου πω ένα πράγμα. Αγαπάς τους άλλους ανθρώπους όπως έπρεπε να τους αγαπάς. Μάλλον δεν αγαπάμε ούτε τον ίδιο τον εαυτό μας. Γκρινιάζουμε τον εαυτό μας. Για να συγκριθούμε το Ευαγγέλιο με αυτά που λέει το Ευαγγέλιο, που είπε σήμερα, που θυμίζει ακριβώς αυτά τα πράγματα. Λέει, επείνασα και εδώ κατέμει φαγή. Εδίψησα και εποτίσατε με. Ασθενής ήμουν και επισκέψασθε με. Ενδυλακή ήμουν και ήρθατε προς με. Ποιος τα κάνει αυτά? Που είναι τα χαμηλότερα, που είναι τα μικρότερα. Δεν είναι τα πιο ψηλά, δεν είναι τα μεγάλα, γιατί ο Χριστός μας, θέλοντας να μας σώσει όλους, εκατέβηκε πολύ χαμηλά. Ούτε αυτά δεν έχουμε. Κι αν έχουμε και κανένα από αυτά, είναι πολύ λίγο, είναι πολύ μικρό. Τόσο μακριά, αδέρφια μου, είμαστε από τον Θεό. Κυριολεκτικά φευγάτε, αλλά επανέρχομαι πάνω. Σταυρωθέντατε λοιπόν υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και τα 80 και τα 5 και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, αν ήρθε στα ουράνια και κάθισε στα δεξιά του Πατέρα, εκεί που είναι η θέση του, γιατί είναι και αυτός το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, αλλά εκάθισε όχι για πάντα, για να ξανάρθει. Θα ξανακατεβεί κάτω. Και αυτό μας θυμίζει το σημερινό Ευαγγέλιο. Και πάλι ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς. Θα έρθει με δόξα μεγάλη για να κρίνει τους ζωντανούς και τους νεκρούς. Και αυτό ομολογούμε σε κάθε λειτουργία. Περιμένουμε, αδελφοί μου, να έρθει πάλι ο Χριστός μας στη γη για να μας κρίνει όλους μας. Και θα παρουσιαστούμε όλοι μπροστά στον Χριστό για να δώσουμε λόγο ο καθένας μας για όσα έχουμε κάνει. Είδατε μπροστά στους ανθρώπους πόσο κρυβόμαστε. Μάλιστα, πολλές φορές ενώ μας ξέρουν οι άνθρωποι, προσπαθούμε να κρυφτούμε. Όχι, εγώ δεν το έκανα. Και όταν δεν μπορούμε να κρυφτούμε, γιατί τα γνωρίζουν πολύ καλά και μας τα λένε πολύ, εσύ δεν το έκανες αυτό, εσύ δεν έκρυψες, εσύ δεν έφτιαξες το άλλο, τότε τι κάνουμε? Προσπαθούμε να δικαιολογηθούμε. Εγωισμός όλα αυτά. Είναι μακριά από τον Θεό. Δεν έχουν σχέση με τον Θεό. Ούτε η δικαιολογία, ούτε να κρύψεις. Και αν τα κρύψεις από τους ανθρώπους μπροστά στον Θεό, οπωσδήποτε δεν θα κρυφτεί τίποτα. Την ημέρα εκείνη της Δευτέρας Παρουσίας, αδέλφια μου, θα παρουσιαστούν όλα μας τα αμαρτήματα φανερά. Και ξέρετε μόνο ποια δεν θα παρουσιαστούν? Λένε πολλοί, δεν θέλω να πάω να εξομολογηθώ. Αν ξέραμε, δεν θα παρουσιαστούν μόνο εκείνα που εξομολογηθήκαμε ειλικρινά. Έκαμες οποιοδήποτε αμαρτία. Εσκότωσες άνθρωπο. Έκαμες τα πιο βαριά αμαρτήματα στον κόσμο. Πήγες, βρήκες πνευματικό, εξομολογήθηκες. Όπου θέλεις πηγαίνεις. Δεν θα σου πει κανένας πήγαινε στον ένα ή τον άλλον. Μπορεί να μην ευχαριστιέσαι τον ένα, γιατί μου έλεγε ένας παππούς τώρα τις μέρες αυτές. Δεν θέλω να πάω στον τάδε. Του λέω, χάθηκαν οι πνευματικοί. Πήγαινε στη Θεσσαλονίκη που δεν σε ξέρω. Πήγαινε όπου θέλεις, στην Αθήνα. Στη Νέα Υόρκη πήγαινε. Πήγαινε στα Αγιονόρος, του λέει, ήταν άλλος αυτός, μπορούσε να πάει. Πήγαινε σε ένα μοναστήρι, πήγαινε παντού. Εκατοντάδες πνευματικοί υπάρχουν. Δεν θα βρεις ένα πνευματικό. Πες παππού την αλήθεια, δεν θέλεις γιατί.
για 1000 γιατί υπάρχουν. Όμως, εάν ξέρουμε, αδελφοί μου, ότι όταν θα πάμε και θα εξομολογηθούμε ειλικρινά την αμαρτία μας, τότε συγχωρείται. Και τι σημαίνει συγχωρείται? Σημαίνει τη διαγράφει από το κατάστοιχο ο Θεός. Δεν τη λογαριάζει. Δεν υπάρχει για τον Θεό. Εσβήστηκε. Και τότε ασφαλώς ο άλλος ο πονηρός, για την ώρα που βγαίνει η ψυχή του ανθρώπου και την ώρα της Δευτέρας Παρουσίας, θα γίνεται, αδελφοί μου, μεγάλο δικαστήριο. Και δεν θα έχουμε μόνο μάρτυρες υπερασπίσεως, όπως είναι οι άγγελοι. Οι αγγελοί μας θα μας υποστηρίζουν, γιατί λυπούνται και μας αγαπούν, αλλά θα έχουμε και κακούργους. Θα έχουμε μάρτυρες κατηγορίας. Και ποιοι είναι οι μάρτυρες της κατηγορίας? Είναι τα πονηρά πνεύματα του κόσμου τούτου. Είναι ο Σατανάς, ο οποίος μισεί τον άνθρωπο και μέχρι τελευταία στιγμή θέλει να πάρει με όποιο τρόπο μπορεί την ψυχή του ανθρώπου. Το ξέρετε ότι για ψυχές Αγίων έχει γίνει καυγάς μεταξύ των αγγέλων και των σατανάδων? Την ψυχή του Μεγάλου Αντωνίου, φανταστείτε, ένας Μέγας Αντώνιος, πόσο ψηλά, εμείς ούτε τόσο, ούτε στο νυχάκι. Λοιπόν, την ψυχή του Μεγάλου Αντωνίου την κυνηγούσαν να την πάρουν τα τελώνια, τα πονηρά πνεύματα, οι σατανάδες, μέχρι την ώρα που παρουσιάστηκε μπροστά στο Χριστό. Ξέρετε τι πόλεμο έχει να κάνει η ψυχή την ώρα που βγαίνει? Και ξέρετε κυριολεκτικά τι πόλεμος γίνεται μέχρι την Δευτέρα Παρουσία? Γιατί ελπίζει ο Σατανάς να κερδίσει την ψυχή του κάθε ανθρώπου. Ένα θα σας πω, ότι παρουσιάζουν και ψεύτικες αμαρτίες. Δηλαδή, πράγματα που δεν τα κάναμε, δεν τα σκεφτήκαμε ποτέ. Πάνε και λένε, ας πούμε, ότι είμαστε εγκληματίες, ότι κάναμε το τάδε έγκλημα. Και λέει ο άνθρωπος, δεν το έκανα εγώ. Και όμως φωνάζει ο Σατανάς, όχι, το έκανες. Προσπαθεί να μπερδέψει τα πράγματα για να αρπάξει την ψυχή από τα χέρια του αγγέλου του Κυρίου και να μην φτάσει τελικά να σωθεί η ψυχή και να μπει στον παράδεισο. Πολύς αγώνας χρειάζεται. Πολύς φόβος Θεού χρειάζεται να έχουμε μέσα μας και να προσέχουμε. Σας παρακαλώ, ιδιαίτερα σήμερα την Κυριακή αυτή, όπου είναι η τελευταία Κυριακή της Αποκριάς, όπως λέγεται. Δεν είναι η άλλη Κυριακή, τα έχουμε λίγο μπερδέψει. Λέμε Αποκριές και νομίζουμε πως είναι η άλλη Κυριακή. Όχι, η άλλη Κυριακή είναι της Τυρινής. Ουσιαστικά το κρέας κόβεται από σήμερα. Η σημερινή Κυριακή είναι η Κυριακή της Αποκριάς. Η εβδομάδα που έρχεται τρώνε κάθε μέρα και την Τετάρτη και την Παρασκευή, αλλά τρώνε μονάχα αυγά, τυρί, ψάρια, γάλα και τέτοια πράγματα. Και από τη Δευτέρα καθαρά. Τι σημαίνει γιαγιά καθαρά? Σημαίνει καθαρίζω με τα ντετζέρια. Σημαίνει πλένω με τις κατσαρόλες καλά. Σημαίνει τα καθαρίζομαι. Και ευλογημένες γιαγιάδες τα ξανακρέμαγαν και τα έβαλαν φαγητά αρτήσιμα το Πάσχα πλέον. Και μέχρι τότε ήταν κρεμασμένα. Τώρα, μην αρρωστήσουμε, θα πάθουμε κάτι. Αδελφοί μου, να το θυμάστε καλά. Ένα σας λέω, από την νηστεία δεν αρρωστάει κανείς απολύτως. Από το πολύ φαΐ αρρωστάνε σχεδόν όλοι ανεξαιρέτως. Ξέρετε γιατί είναι άρρωστα τα παιδάκια μας? Ξέρετε γιατί έχουν ζάχαρο και στα 5 τους χρόνια? Από τα φαγητά που τρώμε, μεγάλοι και μικροί, και από εκείνα ιδιαίτερα που πάμε και ψωνίζουμε τα έτοιμα απ' έξω, τα οποία όλα δηλητηριασμένα, όλα χαλασμένα. Αλλήμωνό μας. Θα έρθει η ώρα που θα θυμηθούμε τους ασκητάς. Θα θυμηθούμε την Εκκλησία, η οποία λέει
νηστεία, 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 νηστεία. Όχι, δεν τα λέτε εσείς καλά. Φαΐ, φαΐ, φαΐ λέει ο κόσμος. Φάτε και θα δείτε τις αρρώστιες πώς θα πολλαπλασιάζονται. Και νηστεύστε και θα δείτε πώς θα κόβονται και δεν θέλω να προχωρήσω κάποιες αρρώστιες. Εάν νηστεύαμε θα γινόταν καλά και δεν θα είχαμε τίποτα. Αλλά δεν ακούμε το Θεό. Έστω ας ακούσουμε και τον γιατρό. Κάποτε μπορεί να τον ακούσουμε και ο γιατρός θα κάνει καλό. Γι' αυτό και λένε σήμερα οι γιατροί νηστεία, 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 νηστεία. Αλλά έρχομαι λοιπόν πίσω και σας λέγω τούτο, ότι θα γίνει Δευτέρα παρουσία και ότι όλοι θα παρουσιαστούμε μπροστά στο Χριστό για να κριθούμε για όλα μας τα έργα, από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα, και θα παρουσιαστούν και τα πιο κρυφά. Θα παρουσιαστούν ακόμα και κάποια που δεν κάναμε και θα μας μαρτυρεί ο Σατανάς ότι τάχατες τα έχουμε κάνει και εμείς θα διαμαρτυρόμεθα. Φανταστείτε πόσο έτοιμοι χρειάζεται να είμαστε και να μην μείνει κανένας. Αυτό ιδιαίτερα σας το παρακαλώ. Όσοι είμαστε μέσα στην εκκλησιά, αλλά κι αν μ' ακούει κανείς από το μεγάφωνο, απ' έξω από την εκκλησιά, την ώρα αυτή, να βρείτε ένα πνευματικό, όπου θέλετε, και να εξομολογηθείτε. Μην φύγει κανείς αξομολόγητος από αυτόν τον κόσμο. Μην πει είμαι νέος και δεν έχω ανάγκη. Γιατί εκείνη η ώρα δεν ξέρω πότε έρχεται για τον καθένα. Αλλά ιδιαίτερα παππούδες και γιαγιάδες. Και μην πούμε δεν έχω αμαρτήματα. Μην αρχίζουμε και λέμε αυτά που ξέρουμε. Όλα σας λέγω, είναι από τον πονηρό, είναι από τον εχθρό μας. Έρχεται και μπαίνει στο μυαλό μας και μας βάνει διάφορους λογισμούς, διάφορα σκέψεις. Γι' αυτό και πολλές φορές κουβεντιάζοντας με ανθρώπους, γελώντας τους λέγω, δεν μου λες, αυτό που λες, το λες εσύ ή κάποιος άλλος? Εγώ το λέω. Όχι, το λέω. Δεν το λες εσύ. Είναι κάποιος άλλος που είναι εδώ μέσα και στα λέει. Είναι ο πονηρός. Γιατί όταν βγάλουμε το Θεό από εδώ μέσα, έρχεται και μπαίνει εκείνος και τότε μας βάζει να λέμε τάχατες εξυπνάδες. Αλλά οι εξυπνάδες αυτές είναι εις βάρος μας. Είναι λόγια που δεν έχουν σχέση καμία με το Ευαγγέλιο του Χριστού. Και ο Θεός να μας φυλάξει από κάτι τέτοιο. Μετάνοια λοιπόν και εξομολόγηση, αδελφοί μου, μας χρειάζεται. Θα μπορούσα να σας υποδείξω πάρα πολλά πράγματα, το πώς πραγματικά να βαδίσουμε τον δρόμο του Θεού για να σωθούμε. Αλλά σας λέγω μόνο και παραμένω σε εκείνο όπου λέγει το Ευαγγέλιο σήμερα, που όπως σας είπα είναι το χαμηλότερο. Δεν μας λέγει ο Χριστός, ας πούμε, να πάμε να γίνουμε όλοι μοναχοί. Δεν μπορούμε. Αυτά είναι χαρίσματα. Δεν μας λέγει να πάμε να γίνουμε ασκητές. Δεν μπορούμε. Είναι λίγοι. Δεν μας λέγει να μοιράσουμε την περιουσία μας στους φτωχούς, που και αυτό το έκαναν πολλοί Άγιοι μέσα στην Εκκλησία και μέχρι σήμερα γνωρίζω ανθρώπους που τα έδωσαν όλα για τον Χριστό, για την αγάπη Του και όλα τα μοίρασαν στους άλλους ανθρώπους και έμειναν φτωχοί. Αλλά δεν τα ζητάει από τους πολλούς αυτά. Γιατί θέλει μεγάλα κότσια, θέλει δύναμη καρδιάς, θέλει πίστη δυνατή, θέλει να εφαρμόσει στον εαυτό σου αυτό το λόγο που είπε ο Χριστός όταν άρχισε να κηρύττει. Ποιος ήταν ο λόγος? Ως της θέλει ο πίσω μου έρθει, απαρνησάστο εαυτόν. Χρειάζεται να παρνηθεί κανείς τον εαυτό του. Αλλά είναι δύσκολο. Από εκεί αρχίζει η πίστη μας. Από την απάρνηση του εαυτού μας. Αλλά να παρνηθεί κανείς εξ ολοκλήρου τον εαυτό του, αυτό μόνον η Παναγία, μόνον οι Άγιοι το έκαναν. Εμείς είμαστε πολύ μακριά. Τι μας ζητάει? Τα χαμηλά. Αυτά που λέει στο Ευαγγέλιο. Επίνασα και εδώ κατέμει φαγή. Εδίψησα και εποτίσατε. Γυμνός ήμην και περιεβάλλετε. Ασθενής ήμην και επισκέψαστε.
εν φυλακή και ήρθατε προς με. Απλά πράγματα. Και όταν κανείς τα κάνει αυτά στους ανθρώπους, είναι σαν να τα κάνει ο Χριστός. Γιατί αδελφοί μου, να τη ξεχάσαμε. Αν το θυμόμαστε αυτό, δεν θα είχαμε εχθρό κανέναν άνθρωπο. Όπως σας είπα την άλλη φορά που είχαμε το μνημόσυνο και ήταν περισσότεροι εδώ, όπως σας είπα τότε, ότι ο κάθε άνθρωπος είναι εικόνα του Θεού, ο κάθε άνθρωπος είναι πλάσμα του Θεού και ότι όλους ανεξαιρέτως να τους αγαπάμε. Και σας είπα μάλιστα συγκεκριμένα, αν κάποιος πέθανε και ήμασταν εχθροί μαζί, κακώς ήμασταν εχθροί, δεν πάω, δεν προσεύχομαι εγώ γι' αυτό. Γιατί να μην προσευχηθείς? Είναι εικόνα του Θεού, είναι πλάσμα του Θεού. Ξέρετε ποιο είναι το μεγαλύτερο κακό στα χωριά που πάθαμε? Εμείναμε πρώτον λίγοι, αλλά αυτό δεν είναι το μεγάλο κακό. Έστω ότι μείναμε λίγοι και οι υπόλοιποι κάπου αλλού είναι και εκεί ζουνε. Το χειρότερο κακό που ήρθε εξαιτίας αυτού. Μαλώνουμε μεταξύ μας και προσπαθεί να βγάλει ο ένας κυριολεκτικά τα μάτια του άλλου. Γι' αυτό και η παροιμία κακό χωριό, τα λίγα σπίτια. Όσο λιγότεροι, τόσο και τσακώνονται, τόσο και μαλώνονται και δεν μπορούν να συνεννοηθούν. Και όμως, τι ωραίο πράγμα. Δεν λέγω ότι δεν θα υπάρχουν παραξηγήσεις. Δεν λέγω ότι θα γιάσουμε απότομα και ο καθένας θα φερθεί καλά με τον άλλον. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Δεν λέγω ούτε ότι οι νύφες θα ξημερώσουν άγιες, ούτε ότι οι πεθερές μέχρι το βράδυ θα γίνουν άγιες. Και οι πεθερές είναι πεθερές και φταίνε σε πολλά και έχουν ελαττώματα και οι νύφες είναι νύφες και φταίνε και αυτές σε πολλά και έχουν ελαττώματα. Δεν είναι αν ο καθένας έχει ελαττώματα και αν φταίει στον άλλον. Βεβαίως φταίμε και θα φταίμε όσο ζούμε. Γιατί είμαστε άνθρωποι αμαρτωλοί. Αλλού είναι να έχουμε μεγάλη καρδιά, να σχορνάμε, να μπορούμε να τους χωράει όλους μέσα, να τους αγκαλιάσουμε. Σου έφταξε ο άλλος, σου είπε κουβέντα, σε έβρισε, σε μάλωσε, σε αδίκησε. Και τι έγινε? Μήπως δεν θα φύγουμε όλη μια μέρα από τον κόσμο αυτόν? Μήπως δεν θα παρουσιαστούμε μπροστά στον Χριστό για να δώσουμε λόγο? Γιατί να έχεις αυτή την έχθρα στην καρδιά σου μέσα και να την κρατάς? Αυτό λοιπόν, αν μπορούμε να το βγάλουμε από μέσα, είναι το πιο μεγάλο καλό και τότε θα μπορούμε να βλέπουμε τον κάθε άνθρωπο σαν τον Χριστό. Είδες τον εχθρό σου, είδες τον Θεό σου. Και να σου πω γιατί, διότι σου δίνει αφορμή να ασκηθείς την αγάπη και την υπομονή και να πλησιάσεις πιο κοντά στο Θεό. Και τώρα θα σας πω στις γιαγιές κάτι για να σταματώ και να τελειώνω. Αν σας συμπεθέρες, είστε μαζωμένες, είστε μαλωμένες. Αν εσείς οι νεότερες σας συνηθάδες, είστε μαλωμένες. Αν σαν αδέλφια, είστε μερικοί μαλωμένοι. Αν ο ένας για τον α ή β λόγο, με το γείτονά του ή με οποιονδήποτε άλλον δεν τα έχει καλά, να πάτε να τα φτιάξετε. Αν θυμάστε τη Δευτέρα παρουσία, αν θυμάστε την κρίση του Θεού, να τα φτιάχτε, να ημερέψετε, να καλοσυνέψετε, να αγαπηθείτε, να πιείτε και ένα ποτήρι νερό μαζί, να πείτε και δόξαση ο Θεός που μας παρέτεινε τη ζωή, μας άφησε να ζήσουμε για να μπορέσουμε να αγαπηθούμε και να ζητήσετε μαζί συγχώρηση από τον Θεό και να βρείτε, όπως σας είπα, ένα πνευματικό. Και σας υπόσχομαι, αν βρείτε πνευματικό και εξομολογηθείτε, αν κάνετε όσο μπορείτε το καλό στον κόσμο, βοηθάτε όποιον μπορείτε με την καρδιά σας και όχι ψεύτικα. Και αν αγαπηθείτε ο ένας με τον άλλον και αν υπάρχει κανένα ανδρόγυνο που δεν τα έχει καλά, να πάει σήμερα να τα φτιάξει και να πείτε αυτά που λέμε. Μα φταίει αυτός, μα φταίει αυτή και εσύ φταίς
και αυτό φταίει και όλοι μας φταίει και ο διάολος φταίει και εμείς φταίμε και ένας είναι ο λόγος ότι έχουμε εγωισμό, έχουμε απιστία, έχουμε υπερηφάνεια, έχουμε κακία και δεν θέλουμε την αλήθεια. Και ποια είναι η αλήθεια? Η αλήθεια είναι ότι ο Θεός μας λέγει αγαπηθείτε και στο πρόσωπο του άντρα εσύ η γυναίκα να βλέπεις τον Χριστό και εσύ ο άντρας στο πρόσωπο της γυναίκας να βλέπεις τον Χριστό και ο καθένας μας να βλέπουμε στον Χριστό το πρόσωπο του άλλου. Αυτά, αδέρφια μου, είχα να σας πω σήμερα και αν θέλει ο Θεός θα έρθω και άλλη φορά και θα συνεχίσω. Και ο Θεός να είναι μαζί μας και κατά την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας να μας δώσει το έλεος Του και την εσπλαχνία Του. Αμήν.